Εξοχότατη κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας, εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ, κυρίες και κύριοι, η παρουσία σας στη σημερινή επετειακή εκδήλωση για τα 2.500 χρόνια από τη μάχη των Θερμοπυλών και την αυμαχία της Αλαμίνας, τις μάχες που άλλαξαν τον ρου της παγκόσμιας ιστορίας, αποτελεί πηγή αισιοδοξίας. Γιατί αποδεικνύει ότι η συσπήρωση όλων γύρω από το χρέος διατηρεί το σφρίγος της ακόμα και μέσα στις ιδιαίτερες συνθήκες που επιβάλλει η πανδημία του κορονοϊού. Είμαστε λίγοι εδώ. Συγχρόνως όμως είμαστε πάρα πολλοί. Μαζί μας βρίσκεται ολόκληρος ο ελληνικός λαός, αλλά και η διεθνής κοινότητα που μπορεί να μας δει και να μας ακούσει σε live streaming μετάδοση. Ο λόγος στον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, αντινάβαρχο κύριο Στυλιανό Πετράκη, που μας φιλοξενεί σε αυτόν τον υπέροχο χώρο της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων. Χώρος που αποκτά για την ημέρα ιδιαίτερο συμβολισμό. Εξοχωτά την κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας. Εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ, κυρία Πρόεδρε της Τιμητικής Κοσμητείας του επετειακού έτους Θερμοπύλες Σαλαμίνα 2020. Κυρίες και κύριοι, έχω την ιδιαίτερη τιμή και χαρά να σας καλωσορίσω σήμερα στις εγκαταστάσεις της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων, στις οποίες φιλοξενείται μία εκδήλωση αφιερωμένη στα ιστορικά ορόσημα της μάχης των Θερμοπυλών και της ναυμαχίας της Σαλαμίνας. Κατά τον ρου της ιστορίας, η ανθρωπότητα έρχεται αντιμέτωπη ξανά και ξανά με παρόμοια διλήμματα και καλείται να αξιοποιήσει τα διδάγματα του παρελθόντος. Υπάρχουν όμως και σημεία στην ιστορική διαδρομή με μοναδικό χαρακτήρα. Είναι εκείνες οι ιστορικές προκλήσεις, στις οποίες οι απαντήσεις καθορίζουν αναπόδραστα και μακροπρόθεσμα τη συνέχεια της ιστορίας, χωρίς τη δυνατότητα επιστροφής. Ο ελλαδικός χώρος και ο ελληνικός κόσμος είχε το προνόμιο να φιλοξενήσει σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα δύο τέτοιες στιγμές. Τη μάχη των Θερμοπυλών, που απέδειξε ότι ο αγώνας για την ελευθερία δεν υπόκειται στη λογική των αριθμών, και την αποφασιστική αναμέτρηση της ναυμαχίας της Σαλαμίνα, που κατήγαγε την τελική νίκη για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Η ναυμαχία της Σαλαμίνας εξασφάλισε τον ευρωπαϊκό πολιτισμό όπως τον γνωρίζουμε σήμερα. Ανέδειξε την αξία του ελεύθερου φρονήματος, της δημοκρατίας και της αγνής φιλοπατρίας. Παράλληλα, συνέγραψε με το αίμα των Σαλαμινομάχων τη Χάρτα των Ευρωπαϊκών Αξιών που και σήμερα θεμελιώνουν την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Ποτέ άλλοτε στην ιστορία μας δεν αναμίχθηκαν τόσο αριστοτεχνικά σε μια και μόνο ιστορική στιγμή η στρατηγική σκέψη, η προβλεπτικότητα, η αξία της ναυτικής ισχύως, η αποφασιστικότητα του υπερπάντων αγώνος. Ο εορτασμός για τα δύο αυτά γεγονότα της παγκόσμιας ιστορίας δεν θα μπορούσε να λάβει χώρα σε μια πιο επίκαιρη περίοδο. Οι προκλήσεις από την Ανατολή βρίσκονται για μια ακόμη φορά στο κατόφλι μας. Το κατόφλι της Ελλάδος και της Ευρώπης. Σε αυτή την επανάληψη της ιστορικής πρόκλησης έχουμε διδαχτεί από τους καλύτερους και εμπνεόμενοι από τους δικούς τους αγώνες και με το πρότυπο που μας κληροδότησαν επιτελούμε με συνέπεια το χρέος μας πιστοί στον όρκο και την αποστολή μας. Κλείνοντας, επιθυμώ να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στους συντελεστές της σημερινής εκδήλωσης, αλλά και του συνόλου των εορταστικών εκδηλώσεων Θερμοπύλες Σαλαμίνα 2020, καθώς δεν κοινοτοπούν, αλλά αναδεικνύουν με ιδιαίτερο τρόπο τις σημαντικές πτυχές των ιστορικών γεγονότων. Σας ευχαριστώ.